όλων αυτών των υπερσύγχρονων αθλητικών εγκαταστάσεων που τόσο ακριβά πλήρωσε και θα πληρώνει ο ελληνικός λαός. Είναι σημαντικό το ότι οι 17η Μεσογειακοί Αγώνες θα γίνουν το καλοκαίρι του 2013 στην Ελλάδα, στην περιφέρεια, στο Βόλο, στη Λάρισα και στις άλλες πόλεις της Θεσσαλίας. Θα γίνουν στη χώρα του Ιάσονα και της Έλλης. Θα γίνουν στη χώρα των Αργοναυτών, στη Θεσσαλία, τη χώρα του Αχιλλέα, τη χώρα των γενναίων Μιμηδόνων, του Ολύμπου και των θεών του. Θα έχουν τόσα πολλά να μάθουν όσοι έρθουν εδώ τότε, γιατί θα έρθουν πάρα πολλοί και θα είναι πολύ μεγάλοι αγώνες. Να γνωρίσουν την ιστορία μας. Να τους πούμε ότι στη ζωή υπάρχουν και αξίες και ότι όταν αγωνίζεται κανείς, τότε υπάρχουν χρυσόμαλα δέρατα που μπορεί να τα κερδίσει κανείς μέσα από την εντιμότητα και το εφαγωνίζεστε. Έτσι πρέπει να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους που θα έρθουν τότε και πρέπει από τα σήμερα να το πούμε ότι υπάρχει μια άλλη Ελλάδα. Δεν υπάρχει η Ελλάδα του βατοπεδίου, της Siemens και των ομολόγων. Υπάρχουν Έλληνες που ονειρεύονται. Υπάρχουν παιδιά που ονειρεύονται και θα συνεχίσουν να ονειρεύονται επειδή είναι Έλληνες. Έτσι λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι οι Μεσογειακοί Αγώνες είναι ένα καινούριο, καλό εθνικό χαρτί. Όπως και να το δει κανείς, θα ωφελήσουν. Κυρίως θα ωφελήσουν από τη χρηστή διαχείριση του εγχειρήματος. Οι Μεσογειακοί Αγώνες είναι η δεύτερη σε μέγεθος μετά την Ολυμπιάδα διοργάνωση που υπάρχει στον κόσμο. Ξεπερνά ακόμα και τους σημερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες αυτή η διοργάνωση. Έτσι λοιπόν, οι Μεσογειακοί Αγώνες είναι οι αγώνες των αθλητών, όχι των προβεβλημένων αθλητών, αλλά αυτών οι οποίοι θέλουν να κερδίσουν μέσα στους στίβους. Είναι αλήθεια ότι έχουν πολλά αλλάξει, κύριε Υπουργέ, στον αθλητισμό. Και στο μυαλό όμως των υποψιασμένων πολιτών έρχεται αμέσως ο ανελαίητος ανταγωνισμός, το ντόμπινγκ, το χρήμα και η δόξα, που τα είδαμε στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Πεκίνου. Την καχυποψία αυτή που ερώτηκε πάνω από τον αθλητισμό, εμείς, κύριε Υπουργέ, πρέπει να την αντιμετωπίσουμε με συνεννόηση, συνένεση και τόλμη. Η αποτυχία τόσων ετών έχει στοιχειώσει τέτοιου είδους προσπάθειες και έχει αποκαλύψει σαπίλα, διαπλοκή και διαφθορά στον ελληνικό παραγωγικό αθλητισμό, τον οποίο εσείς επανειλημμένως τον έχετε καταγγείλει. Σήμερα καλούμαστε όλοι να σταθούμε με υπευθυνότητα απέναντι σε λάθη που αγκυροβόλησαν την Ελλάδα στο 2004 και έγιναν στρατηγικά σφάλματα, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, που διέπραξαν οι κυβερνήσεις οι δικές σας, αλλά και εμείς κάνουμε την αυτοκριτική μας γι' αυτό. Η ερήμωση ειδικά διαμορφωμένων χώρων, το μαράσμα των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων, η απώλεια της δυναμικής που αναπτύχθηκε από την παγκόσμια προβολή της χώρας μας κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004, η τόνωση του τουρισμού, όλα αυτά, η μοναδική η άβρα που περιέβαλε την Αθήνα και την Ελλάδα το καλοκαίρι του 2004 χάθηκε ή για την ακρίβεια πετάχθηκε χωρίς όραμα και χωρίς στρατηγική για τη χώρα. Η αδιαφορία και ο μικροκομματισμός κυριάρχησαν όλα αυτά τα χρόνια. Και σήμερα, παρά τη δική σας επιμονή, πραγματικά εγώ βλέπω ότι επιμένετε, αγωνίζεστε. Το νομοσχέδιο αυτό είναι ένα καταστατικό της ανώνυμης εταιρείας των Ολυμπιακών Αγώνων. Ας μην απολέσουμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, την ευκαιρία που μας δίνετε. Η Ελλάδα είναι χώρα κλειδί στη Μεσόγειο. Διαμορφώνει αποφασιστικό ρόλο στην περιοχή, αποτελεί μόνιμη έδρα της Διεθνούς Επιτροπής των Μεσογειακών Αγώνων. Η περιφέρεια έχει παραγωνιστεί τα τελευταία χρόνια. Μπορεί να ζωογονηθεί σε σημαντικό βαθμό από αυτή τη συγκυρία. Δεν θα γίνουν κοσμοϊστορικές αλλαγές με αυτό το νομοσχέδιο, ούτε με τους Μεσογειακούς Αγώνες στη Λάρισα και στο Βόλο. Αλλά κάποια πράγματα μπορούν να βελτιωθούν τόσο στους νομούς που θα γίνουν Ολυμπιακοί Αγώνες, αλλά και στους άλλους νομούς γύρω. Οι σύγχρονες αθλητικές εγκαταστάσεις, καθώς και τα έργα υποδομής στις πόλεις της Θεσσαλίας, πρέπει αυτή τη φορά να μείνουν κληροδοτήματα προστιθέμενης αξίας, βελτιώνοντας τη ποιότητα ζωής των πολιτών και τονώνοντας την τοπική περιφερειακή οικονομία και ανάπτυξη. Τελειώνοντας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα να πω ότι, όπως δείχνουν τα γεγονότα τα πολιτικά, η επόμενη κυβέρνηση θα είναι του Πασόκ, η οποία θα διαχειριστεί τη διοργάνωση των Μεσογειακών Αγώνων του Βόλου, όπως έγινε βέβαια με τη δική σας κυβέρνηση που διαχειρίστηκε τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας του 2004. Η ευθύνη που βρίσκεται ενώπιον μας είναι μεγάλη, όλων μας. Μεγάλη ευθύνη σημαίνει πολλή δουλειά, ευέλικτη προσέγγιση, σφυριλατημένη εθνική λαϊκή ενότητα και πάνω απ' όλα, κύριε Υπουργέ, όχι σπατάλη στο χρήμα του λαού. Γι' αυτό και οι συνεδριάσεις της Ολομέλειας στο υποσυζήτηση νομοσχέδιο αποκτούν ιδιαίτερη σημασία. Πετύχαμε όλοι μαζί, εγώ το λέω αυτό, όλοι μαζί, λοιπόν, να διορθώσουμε και να απαλείψουμε ή να παραλείψουμε ή να προσθέσουμε κάτι σε αυτό το νομοσχέδιο. Υπάρχουν ακόμα που πολλά μπορεί να γίνουν στην Ελλάδα και από τους Έλληνες. Εγώ δεν έχω χάσει την ελπίδα μου. Πιστεύω ότι αυτή την προσπάθεια πρέπει να τη στηρίξουμε όλοι, διότι είναι αληθινή
και έχει πάνω απ' όλα είναι μια εθνική υπόθεση. Σας ευχαριστώ πολύ.